Σοφούλα. Πήγαινε. Μπράβο καλός μου, το μπράβο. Και δύναμη για να αντιμετωπίσουμε τη χρονιά που έρχεται. Θα ξεκινήσουμε τη γιορτούλα μας όχι, με τα κάλαντα και μάλλον θα ξεκινήσουμε με τον έπαινο. Κάθε χρόνο έχει καθιερωθεί να δίνουμε κάποιον έπαινο σε όσα παιδιά έχουν περάσει ανώτατα και ανώτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας. Και μετά τα παιδιά θα βαστούν τα κάλαντα, γι' αυτό όλα τα παιδάκια δικά μας ή όχι να έρθουν να βοηθήσουν. Φέτος θα πρωτοτυπήσουμε λίγο και τα παιδιά θα πούνε κάλαντα που ίσως πολλοί να θυμηθούν τα μικράτα τους. Εν συνεχεία, να πω μπράβο σε δύο κορίτσια του Γιάννη και της Ευγενίας Μαλά που μπόρεσαν και μέσω ίντερνετ βρήκαν και κάποια άλλα κάλαντα τα οποία στο ίντερνετ γράφουν ότι είναι χιώτικα και προβλήθηκαν και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε κάποια εκπομπή παρουσιάζοντας τα σαν χιώτικα κάλαντα. Μετά ο Παπαγιάννης θα μας βοηθήσει να κόψουμε την πίτα, να μοιράσουμε τα πιτάκια σε όλο τον κόσμο. Θερμή παράκληση εδώ να περιμένουμε όλοι πρώτα να μοιραστούν όλα τα πιτάκια παντού και μετά να φωνάξει ποιος θα βρει το φλουρί. Για φλουρί έχουμε ένα φλουρί Κωνσταντινάτο, το οποίο προσφέρει ο Σύλλογος. Ακόμα μια θερμή παράκληση για τα μέλη του Συλλόγου και ο Σύλλογος περνάει επίσης κρίση να συνδράμουν με τη συνδρομή την ετήσια για όσους είναι μέλη, εν πάση περιπτώσει. Τιμή για τον χώρο και τα κάλαντα που παρευρίσκονται μαζί μας σήμερα ο πρόεδρος του Κεράμος, ο Ηλίας ο Σκυριώτης, η Μαρία Ερημική, εκπρόσωπος των Λεπτοποδούσων και ένας άνθρωπος που μας τιμά με την παρουσία του, πρώην εκπαιδευτικός συνταξιούχος, στο Γυμνάσιο Λύκειο της Βολισσού κάποτε και σήμερα έχει παγιευτεί από τον τόπο μας, από τις ομορφιές του εμείς ίσως να μην βλέπουμε πολύ και παρευρίσκεται και βοηθάει με όποιους τρόπους μπορεί στο να συντηρηθεί ο τόπος και να μην ερημώσει. Είναι ο κύριος Γιώργος Καλάτσης, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα τον παρακαλέσω να κάνουμε μια αρχή με εκείνον παραδίδοντας έναν έπαινο στον μοναδικό για φέτος επιτυχώντα σε ανώτερο εκπαιδευτικό ίδρυμα, τον Γιώργο Κομπουλή. Επιτρέψτε μου να πω και εγώ ότι χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι εδώ μαζί σας. Εύχομαι και εγώ καλή χρονιά. Πράγματι, ακριβώς έτσι είναι τα πράγματα. Είμαι ερωτευμένος χρόνια με αυτή την περιοχή και προσπαθώ με τις μικρές
μικρές μου δυνάμεις, κινητοποιώντας κάποιους και ευαισθητοποιώντας κάποιους, να μπορέσουμε να δείξουμε ότι και εδώ υπάρχει ζωή, και εδώ υπάρχει μέλλον, και εδώ υπάρχει πρόσωπο. Είναι μεγάλη τιμή για μένα που με καλέσατε εδώ, ειλικρινά, και πολύ μεγάλη τιμή και με ευνηδιάζετε που μου δίνετε τη δυνατότητα να αφανέμω εγώ αυτό το πράγμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Αυτά. Σαν λόγο, Παπαγιάννης τώρα έχει το λόγο. Μετά τα κάνετε αυτά. Ναι, συγγνώμη. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε, παιδιά. Στην οικογένειά σας να είναι
Η Κυριακή έχει πολύ ωραία φωνή. Μπράβο Σοφούλα, μπράβο. Μπράβο σου. Και του χρόνου να είναι και η Ευγενούλα εδώ. Σήμερα όμως δεν θα μακρηγορήσω. Θα αναφερθώ σε ένα σύνθημα το οποίο βρίσκεται πίσω στο πίνακα γραμμένο. Όχι, λέει, στην ερήμωση του τόπου μας και προσπάθεια να ερχόμαστε όσο πιο συχνά μπορούμε. Ο υπογράφων και υπόλογος, λοιπόν, υπέγραψε ο Μιχάλης Οδοντάς, ο οποίος ετήρησε την υπόσχεσή του. Ετήρησε μια υπόσχεση η οποία είναι και προϋπόθεση, η δεύτερη προϋπόθεση για να μην ερημωθεί ο τόπος. Τα λόγια να γίνονται πράξεις. Τον τιμά το γραφόμενο, τον τιμά και οι πράξεις του. Και εκείνος και ο Γιάννης ο Κουτσοδόντης, όπως έχω πει σε κατηδία συζήτηση, εφάρμοσαν αυτό που είχαμε πει το καλοκαίρι στην πλατεία των Χαλάνδρων. Ότι τον τόπο μας τον αγαπάμε με την παρουσία μας. Ούτε με τσέκια που λέμε στη δικιά μου πατρίδα στην Ερμούσα, ούτε με βάσματα εκατομμυρίων αν θέλετε ευρώ, αλλά με την εδώ παρουσία πάνω σε τούτο τον τόπο. Αν θέλουμε λοιπόν να μην ερημώσει ο τόπος, τον οποίο η πολιτεία προσπαθεί να τον ερημώσει, αλλά σε πείσμα των καιρών εμείς θα είμαστε εδώ. Έστω και ένας να υπάρχει, εμείς θα είμαστε εδώ. Η Εκκλησία θα είναι εδώ. Η Μητρόπολη θα είναι εδώ. Ο Επίσκοπός μας θα είναι εδώ. Οφείλουμε λοιπόν και εμείς να είμαστε εδώ. Τελειώνοντας, για να μην ερημωθεί ο τόπος, χρειάζονται τρία πράγματα. Το πρώτο πράγμα είναι η πίστη στο Θεό. Εκείνη η πίστη που ακόμα και μέσα από τα κάλαντα των παιδιών εκφράστηκε ως Θεία Ευλογία να είναι στα σπίτια μας, στους εαυτούς μας, στα χωράφια μας, στα απόρρια μας, στα κτήματά μας. Η Θεία Ευλογία. Δεύτερο είναι η επιστροφή στις ρίζες. Εκείνες τις ρίζες οι οποίοι όλοι μας, άλλοι πολύ, άλλο λίγο, προσπαθήσαμε όλα αυτά τα χρόνια που προηγήθηκαν να τις κόψουμε. Και λίγο πριν το τελικό κόψιμο και πριν έρθει ο ευνίδιος και απότομος θάνατος, ο Θεός επιτρέπει την δοκιμασία αυτή και αρχίζουμε και ξυπνάμε. Είναι λοιπόν, η δεύτερη προϋπόθεση είναι η επιστροφή στις ρίζες μας. Και η τρίτη προϋπόθεση, θα την πω με ένα παράδειγμα. Φανταστείτε έναν δρομέα της σκυταλοδρομίας. Κρατάει τη σκυτάλη στα χέρια του και όταν πλησιάζει ο νεότερος, ο επόμενος από εκείνον, βραδιπορεί, ο έρχον τη σκυτάλη βραδιπορεί, αρχίζει να τρέχει λίγο πιο αργά. Αυτός που έρχεται από πίσω τρέχει γρηγορότερα. Κρατάει όμως τη σκυτάλη, την δίνει προς τα πίσω βλέποντας προς τα εμπρός, δεν γυρίζει πίσω, τρέχει, βλέπει μπροστά το χέρι, δίνει πίσω τη σκυτάλη στον επόμενο που βλέπει και αυτός μπροστά. Άρα εμείς είμαστε οι σκυταλοδρόμοι που παραδίδουμε και πρέπει να παραδώσουμε τη σκυτάλη. Την αφήσαμε κάτω, αγαπητοί μου. Την αφήσαμε κάτω και γι' αυτό βιώνουμε αυτά που βιώνουμε. Το έθνος μας, η πατρίδα μας με αγώνα, με δρόμο προχωράει μπροστά. Όχι με τεμπελιά, όχι με οκνηρία, αλλά με αγώνα και δουλειά. Ας δώσουμε λοιπόν τη σκυτάλη και της αγάπης της πατρίδας μας και των ιδανικών της πατρίδος μας και της θρησκείας μας στα παιδιά μας. Διότι θα είμαστε υπόλογοι
και θα είναι οι δικαστές μας αύριο μεθαύριο. Ήδη πολλά από τα παιδιά μας είναι οι δικαστές μας για την κατάσταση που παραδίδουμε σε αυτά. Είναι στο χέρι μας όμως, με τη βοήθεια του Θεού, να το αλλάξουμε και θα το αλλάξουμε. Ας λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση ό,τι θέλει, ας λέει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ό,τι θέλει, ας λέει η Τρόικα ό,τι θέλει, εάν έχουμε τον Θεό μαζί μας, δεν έχουμε κανένα ενάντια μας. Τέλος, να ευχαριστήσω και τα 4 χωριά, διότι ως μία ενορία άκουσαν μία παράκλησή μου, όχι δική μου, είναι αυτή που θέλει ο Θεός μας. Να συνδυάζουμε την πίστη και τον εκκλησιασμό με τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Γι' αυτό σήμερα, λόγω των καταστάσεων, λόγω των συνθηκών μάλλον, των ιδιαιτέρων του κάθε χωριού, κόβουν τα χάλαβρα σήμερα την πίτα τους μετά τον εκκλησιασμό. Ακολουθεί αύριο η Κέραμος, ο σύλλογος της Κεράμου. Μετά τον εκκλησιασμό θα κόψει και εκείνος την πίτα του. Ακολουθούν τα λεπτόποδα στις 19 του μηνός, Κυριακή μετά τον εκκλησιασμό. Και ακολουθούν στο τέλος και τα Αφροδίσια, πάλι Κυριακή, πάλι εκ Θεού να αρκούμεθα και μετά να κόψουν και εκείνα την πίτα του συλλόγου. Βλέπετε λοιπόν ότι τίποτα δεν είναι δύσκολο αρκεί να το θέλουμε. Περάσαμε λοιπόν από τα λόγια στις πράξεις και ευχαριστώμαστε από την καρδιά μου ως ιερέα σας όλους τους προέδρους των συλλόγων, διότι εισακούστηκε η πρότασή μου μετά τον εκκλησιασμό να κάνουμε και την κοινωνική μας εκδήλωση ως σύλλογος του κάθε χωριού. Και είναι και ευχάριστο το ότι όλοι δίνουν παρουσία σήμερα και θέλω να πιστεύω και το ξέρω ότι και αύριο θα δώσουν και την μεθεπόμενη Κυριακή θα δώσουν και την επόμενη Κυριακή θα δώσουν σε όλα τα χωριά. Εύχομαι κάθε ευλογία και ο χρόνος ο καινούριος να μας φέρει Χριστό και αν έρθει ο Χριστός θα έρθουν και τα υπόλοιπα. την φύση των όντων εκράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάντε κόσμη σας, βασίλειον ιερατεύμα Πατέρος Ιε, Χριστό των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μεγαέλεον. Την σπουδή σου την κλίση κατάλληλον, εργασαμέν υπερώνυμε, την ομώνυμο σου πίστην εις κατοικία και κλήρωσε Παρασκευή